Καλησπέρα σας. Στο βίντεο αυτό θα κάνουμε μία μικρή εισαγωγή στον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να εξομοιώσουμε τη λειτουργία κυκλωμάτων τα οποία τα έχουμε σχεδιάσει με τη γλώσσα περιγραφής υλικού VHDL και ο τρόπος αυτός ονομάζεται TestBench. Θα δούμε δηλαδή με ποιον τρόπο μπορούμε να φτιάξουμε ένα τέτοιο TestBench, ποιους κανόνες ακολουθεί και ποιο σκοπό εξυπηρετεί. Και εκτός από αυτή τη μικρή εισαγωγή θα δούμε και μερικά παραδείγματα και τον τρόπο με τον οποίο τα αναπτύσσουμε αυτά στο ModelSim. Πάμε λοιπόν να πούμε ότι όταν έχουμε σχεδιάσει ένα κύκλωμα σε VHDL ή σε οποιαδήποτε άλλη γλώσσα περιγραφής υλικού, το πρώτο βήμα το οποίο κάνουμε είναι να τεστάρουμε το κύκλωμά μας για συντακτικά λάθη. Ότι δεν έχουμε ξεχάσει κάποιο ερωτηματικό στο τέλος, ας πούμε, αν μιλάμε για VHDL ή τέλος πάντων αν δεν έχουμε παραβεί κάποιον συντακτικό κανόνα της γλώσσας την οποία έχουμε επιλέξει για να περιγράψουμε το κύκλωμά μας. Εφόσον λοιπόν το κύκλωμά μας είναι σωστά συντακτικά και δεν περιέχει κάποιο τέτοιο λάθος, άρα λοιπόν δυνητικά μπορεί να γίνει compile όπως λέμε και να υλοποιηθεί κάτω στο FPGA, πριν γίνει αυτή η όλη διαδικασία της υλοποίησης στο FPGA, πρέπει να εξομοιώσουμε τη λειτουργία του ώστε να αποφανθούμε αν το κύκλωμα το οποίο όντως σχεδιάσαμε κάνει τη δουλειά για την οποία σχεδιάστηκε. Αυτό είναι μια πάρα πολύ σημαντική διαδικασία στην όλη σχεδίαση των ψηφιακών κυκλωμάτων. Διότι, για ένα πολύ απλό λόγο, αν εμείς θέλουμε να φτιάξουμε ένα κύκλωμα ενός πλήρη αθροιστή, ας πούμε για παράδειγμα, και αντί για τις πύλες XOR που χρειάζονται, εμείς για κάποιο λόγο, κατά λάθος, κάναμε ένα λάθος, έχουμε χρησιμοποιήσει πύλες XNOR, αυτό δεν αποτελεί σε τίποτα συντακτικό λάθος. Άρα λοιπόν το πρόγραμμα το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε compile το κύκλωμά μας για να ελέγξουμε για συντακτικά λάθη, όπου εδώ στην πλήψη είναι το Quartus, γιατί μιλάμε για FPGA της εταιρείας Intel, δεν θα μας γυρίσει κανένα λάθος, διότι το Quartus δεν μπορεί να ξέρει από πριν τη λειτουργία την οποία θέλουμε εμείς να κάνει το κύκλωμα το οποίο σχεδιάζουμε. Το Quartus XNOR βλέπει, XNOR κάνει compile και XNOR θα υλοποιήσει κάτω. Δεν μπορεί να ξέρει ότι αυτό δεν είναι ο full adder τον οποίο σχεδιάσαμε. Αυτό το οποίο θα μας δείξει αν αυτό που σχεδιάσαμε είναι όντως ο full adder ή όχι, ή οποιοδήποτε άλλο κύκλωμα, είναι η λειτουργική του εξομοίωση. Άρα λοιπόν είναι αυτό το οποίο εμείς ονομάζουμε TestBench, το οποίο στα ελληνικά θα μπορούσε να μεταφραστεί ως ο πάγκος δοκιμών, έτσι. Αλλά επειδή ο όρος TestBench χρησιμοποιείται γενικότερα όταν θέλουμε να ελέγξουμε κάποιο κομμάτι software για το αν κάνει τη λειτουργία για την οποία σχεδιάστηκε, είτε είναι software σε γλώσσα C, C++, Java, οτιδήποτε, είτε είναι software μεν αλλά που περιγράφει hardware, όπως είναι εδώ η VHDL, έτσι, δεν έχει σημασία, αυτός ο όρος χρησιμοποιείται. Συγκεκριμένα τώρα που θα μιλήσουμε εμείς εδώ για τα testbench κυκλωμάτων τα οποία έχουμε σχεδιάσει με VHDL, η διαδικασία του testbench την οποία θα ακολουθήσουμε εδώ είναι και αυτή, ακολουθεί και αυτή τους κανόνες της VHDL. Άρα δηλαδή το testbench το οποίο θα αναπτύξουμε θα είναι και αυτό σε γλώσσα VHDL. Αυτό αυτόματα σημαίνει ότι το testbench πρέπει να ακολουθεί τους βασικούς κανόνες της VHDL. Η φυσιολογική η σκέψη οποιοδήποτε από εμά ήταν αν έχουμε ένα κύκλωμα και πώς μπορούμε αυτό να το εξομοιώσουμε, δηλαδή σε μια τέτοια ερώτηση, κάποιος θα μπορούσε να απαντήσει ότι θα πρέπει να του βάλουμε εμείς στην είσοδο κάποια σήματα, κάποια bits, έτσι, ας πούμε ότι έχουμε έναν full adder όπως είπαμε προηγουμένως ή έναν πολυπλέκτη, έτσι, να του βάλουμε εμείς στην είσοδο κάποια σήματα και να δούμε στην έξοδο πώς συμπεριφέρεται το κύκλωμα όταν αυτά τα σήματα αλλάζουν. Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα που κάνουμε και όταν σχεδιάζουμε ένα κύκλωμα στο χαρτί, με πύλες. Πάμε και βάζουμε 0 και 1 στις εισόδους, τα 0 και 1 αυτά διαδίδονται μέσα στο κύκλωμα, περνάνε μέσα από πύλες, παράγονται άλλα σήματα και ούτω καθεξής μέχρι να καταλήξουμε στο τελικό σήμα στην έξοδο και να δούμε αν όντως ας πούμε επαληθεύεται ένας πίνακας αλήθειας. Έτσι. Αυτή η διαδικασία είναι και εδώ, την ίδια ακριβώς διαδικασία ακολουθούμε, μόνο που όταν τα κυκλώματα τα οποία σχεδιάζουμε έχουν αρκετά μεγάλη πολυπλοκότητα,
τότε αυτός ο έλεγχος δεν μπορεί να γίνει πλέον με το χέρι, έτσι, οπότε πρέπει να γίνει με έναν πιο αυτοματοποιημένο, ας πούμε, τρόπο. Άρα λοιπόν το test bench σε VHDL το οποίο θέλουμε να φτιάξουμε σίγουρα θα περιέχει ένα κομμάτι στο οποίο εμείς τροφοδοτούμε τις εισόδους του κυκλώματός μας με κάποια σήματα. Προφανώς θα περιέχει αυτό καθεαυτό το κύκλωμα το οποίο είναι υπό έλεγχο και θα περιέχει μάλιστα και την έξοδο από εκεί το οποίο θα παρατηρούμε τις εξόδους του κυκλώματος κάθε φορά ανάλογα με το πώς αλλάζουμε τις εισόδους. Το κομμάτι που εμείς τροφοδοτούμε με διάφορα σήματα, με διάφορες τιμές μάλλον, τα σήματα του υποέλεγχου κυκλώματος ονομάζεται stimulus. Από το stimulate που σημαίνει διεγείρο. Άρα διεγείρουμε λοιπόν το κύκλωμά μας με κάποια συγκεκριμένα σήματα. Stimulus. Το κύκλωμα αυτό καθεαυτό τώρα που έχουμε εμείς υποέλεγχο το ονομάζουμε design under test ή αλλιώς DUT. Από εδώ και πέρα θα αναφερόμαστε λοιπόν ως DUT στο κύκλωμα το οποίο εμείς έχουμε θέσει υπό έλεγχο. Και στην έξοδό μας τώρα λοιπόν αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι να παρατηρούμε τα αποτελέσματα στα σήματα εξόδου, αν αυτά είναι σωστά και αν όντως το κύκλωμα συμπεριφέρεται έτσι όπως το έχουμε σχεδιάσει. Η απεικόνιση τώρα των εξόδων μπορεί να γίνει με διάφορους τρόπους. Ο πιο απλός τρόπος είναι με τη μορφή κυματομορφών και είναι αυτός και ο τρόπος ο οποίος θα ακολουθήσουμε στο εργαστήριο. Δηλαδή θα παρατηρούμε τις κυματομορφές των σημάτων εισόδου και των σημάτων εξόδου. Και θα πρέπει από αυτή την παρατήρηση να αποφανθούμε αν το κύκλωμά μας δουλεύει σωστά ή όχι. Αν δηλαδή τα σήματα στην έξοδο που παράγονται έχουν τις αναμενόμενες τιμές με βάση πάντα τα σήματα στην είσοδο. Και όταν μιλάμε για κυματομορφές, μιλάμε λοιπόν για σήματα τα οποία εξελίσσονται στον χρόνο. Το κρατάμε αυτό γιατί θα το δούμε και παρακάτω. Άρα λοιπόν εμείς σε διάφορες χρονικές στιγμές θα πρέπει να βάζουμε σήματα στην είσοδο του κυκλώματος και στις αντίστοιχες χρονικές στιγμές θα πρέπει να παρατηρούμε την έξοδο του κυκλώματος αν όντως συμπεριφέρεται έτσι όπως πρέπει. Υπάρχουν και άλλες διαδικασίες με τις οποίες μπορούμε να ελέγξουμε αν το κύκλωμά μας δουλεύει σωστά. Σε ακόμα πιο σύνθετα κυκλώματα η όλη αυτή η διαδικασία μπορεί να αυτοματοποιηθεί ακόμα περισσότερο και να μην χρειάζεται καν να κοιτάμε κυματομορφές. Μπορούμε, ας πούμε, για παράδειγμα, να του λέμε εμείς για κάθε ένα συνδυασμό τιμών των σημάτων εισόδου ποια έξοδο περιμένουμε και αν τυχόν δεν πάρουμε αυτή την έξοδο την οποία περιμένουμε, τότε να παραχθεί ένα μήνυμα λάθος με τις συγκεκριμένες τιμές, παραδείγματος χάρη. Αλλά αυτό δεν θα μας απασχολήσει εδώ πέρα. Επίσης σημαντικό είναι να πούμε ότι παρόλο που το test bench ακολουθεί τους κανόνες της γλώσσας VHDL, άρα λοιπόν πρακτικά θα μπορούσε να είναι και ένα κύκλωμα, αυτό δεν ισχύει. Το test bench προορίζεται μόνο για προσομοίωση. Ο VHDL κώδικας ο οποίος θα γράψουμε δεν είναι, όπως λέμε, synthesizable, δεν είναι συνθέσιμος. Δεν μπορεί να υλοποιηθεί σε ένα FPGA. Είναι απλά μία τεχνική με την οποία εμείς μπορούμε να εξομοιώσουμε τη λειτουργία του DUT μας, του Design Under Test, του κυκλώματος δηλαδή υπό έλεγχο. Πάμε λοιπόν να δούμε ένα απλό παράδειγμα πρώτα στη διαφάνεια και έπειτα ένα λίγο πιο περίπλοκο πρόγραμμα, ένα πιο περίπλοκο κύκλωμα, να πάμε να το περιγράψουμε από την αρχή. Εδώ στα δεξιά βλέπουμε τη VHDL περιγραφή ενός πολύ απλού πολυπλέκτη 2 σε 1 των n-bit. Παρατηρούμε ότι υπάρχει η βιβλιοθήκη, παρατηρούμε ότι μετά τη βιβλιοθήκη ακολουθεί η οντότητα, το entity, όπου περιγράφουμε τις εισόδους και τις εξόδους του κυκλώματος, A των n-bit, B, IB των n-bit, ICell του ενός bit και το OY ή OPC που είναι η έξοδος επίσης των e-bit. Παρατηρούμε ότι αυτό το νι ορίζεται με τη δήλωση generic, όπου έχουμε δηλώσει προς το παρόν ή τέλος πάντων στη συγκεκριμένη περίπτωση ότι το νι είναι 4, άρα μιλάμε για έναν πολυπλέκτη 2 σε 1 των 4 bit, όπου κάθε σήμα εισόδου IA και IB καθώς και το σήμα εξόδου OY είναι των 4 bit και μετά από κάτω ακολουθεί η αρχιτεκτονική, όπου είναι αυτό καθεαυτό το κύκλωμα, το οποίο πολύ απλά εδώ λέμε ότι όταν η τιμή του ICell, του σήματος δηλαδή επιλογής, είναι 0, τότε η έξοδος OY θα παίρνει την τιμή του πρώτου σήματος, IA, αλλιώς σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση, άρα πρακτικά όταν το ICell είναι άσος, θα μπορεί να παίρνει την τιμή IB. Ένας απλός πολυπλέκτης λοιπόν 2 σε 1 των 4 bit.
Με βάση λοιπόν αυτά που είπαμε προηγουμένως, πάμε να δούμε πώς συντάσσεται ένα testbench σε VHDL, αυτού του κυκλώματος. Αφού το testbench, όπως είπαμε, είναι σε VHDL, ακολουθεί τους κανόνες της VHDL. Άρα, συμπεριλαμβάνουμε στην αρχή τα απαραίτητα libraries για το συγκεκριμένο VHDL και για την πλειονότητα αυτών που θα ακολουθήσουμε στο εργαστήριο. Δεν θα χρειαστούμε κάποια σύνθετη βιβλιοθήκη, οπότε, γιατί απλά θα κάνουμε ανάθεση τιμών, δεν θα κάνουμε κάποιες πράξεις, δεν θα κάνουμε μεταξύ των σημάτων, δεν θα κάνουμε κάποια περίπλοκα πράγματα, οπότε η STT Logic 1164 είναι αρκετή. Μετά τα libraries, τι είπαμε ότι ακολουθεί η οντότητα. Ακριβώς επειδή το testbench δεν είναι, όπως είπαμε, synthesizable, άρα δεν είναι συνθέσιμος κώδικας και άρα δεν θα υλοποιηθεί στο FPGA και άρα δεν αναπαριστά ένα πραγματικό κύκλωμα, η entity του είναι κενή από σήματα. Είναι, όπως λέμε, dummy. Δεν έχει κάποιο σήμα. Δεν έχουμε δηλαδή port και in και out δηλώσεις. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή το κύκλωμα το οποίο θέλουμε να εξομοιώσουμε χρησιμοποιεί δήλωση generic, αυτή τη δήλωση generic θα τη χρησιμοποιήσουμε και εμείς στην entity του testbench για να μπορούμε να αλλάζουμε το εύρος των σημάτων για να εξομοιώσουμε το κύκλωμά μας και να δούμε ότι όντως δουλεύει σωστά για διαφορετικά εύρη. Αν δεν υπήρχε αυτή λοιπόν η δήλωση generic εδώ, η δήλωση entity του testbench θα ήταν εντελώς κενή. Μετά το όνομα entity θα ακολουθούσε το end. Είπαμε και για το entity, αμέσως μετά είναι η αρχιτεκτονική. Τώρα, στην αρχιτεκτονική του testbench θα δηλώσουμε αρχικά το DUT μας. Το κύκλωμα λοιπόν το οποίο εμείς θέλουμε να εξομοιώσουμε τη λειτουργία του. Και πώς θα το δηλώσουμε? Θα το δηλώσουμε σε μορφή component. Όπως ακριβώς κάναμε σε ένα απλό κύκλωμα VHDL όπου καλούσαμε κάποια άλλα υποκυκλώματα. Πώς γίνεται αυτό? Πολύ απλά μπορούμε να κάνουμε copy-paste το entity του κυκλώματος που θέλουμε να εξομοιώσουμε τη λειτουργία του DUT μας δηλαδή, και να αλλάξουμε απλά το entity σε component και το add entity σε end component. Μόνο αυτό. Όλα τα υπόλοιπα θα παραμείνουν τα ίδια. Και η δήλωση generic και τα port και τα input σήματα και τα output σήματα, όλα τα ίδια. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν δηλώνουμε ότι στο testbench μας, το DUT μας θα είναι αυτό ο πολυπλέκτης 2 σε 1 των n bit και είναι αυτό εδώ το κομμάτι που βλέπουμε εδώ. Άρα, στη γενική περιγραφή του testbench που λέγαμε προηγουμένως, το πρώτο κομμάτι μας είναι να δηλώσουμε το component το οποίο θέλουμε εμείς να εξομοιώσουμε, το DUT μας. Και εδώ είναι ο πολυπλέκτης 2 σε 1 των n bit. Το δεύτερο κομμάτι αποτελεί το stimulus. Άρα δηλαδή τη διαδικασία με την οποία εμείς θα αναθέσουμε τιμές στα σήματα του DUT μας. Για το σκοπό αυτό πρέπει να δηλώσουμε εσωτερικά σήματα στη VHDL στα οποία εμείς θα αναθέσουμε τιμή και η τιμή αυτή εν τέλει θα συνδεθεί στα αυτά καθεαυτά σήματα εισόδου του DUT μας. Μία σωστή τεχνική είναι να μην χρησιμοποιούμε ακριβώς τα ίδια ονόματα με το DUT μας, που έχουμε στο port δηλαδή του DUT μας, δηλαδή να μην μπούμε το πρώτο μας σήμα IA πάλι, αλλά να το διαχωρίσουμε κάπως. Εδώ το διαχωρίζουμε βάζοντας κάτω παύλα TB, άρα λοιπόν είμαστε πλέον σίγουροι ότι θα αναθέσουμε τιμή εδώ στο IATB, όπως βλέπουμε και εδώ στο διάγραμμα, και αυτό το σήμα IATB θα το οδηγήσουμε στην είσοδο IA του κυκλώματος του DUT μας, έτσι, του κυκλώματος που είναι υπό έλεγχο. Και ούτω κάθε εξής για τα υπόλοιπα. Αυτό το κάνουμε γιατί? Διότι αν έχουμε κάνει κάποιο λάθος και δεν δουλεύει το κύκλωμά μας σωστά, δεν θα είμαστε σε θέση, εύκολα τουλάχιστον, να διαπιστώσουμε εάν το λάθος οφείλεται σε λανθασμένη ανάθεση τιμής που κάναμε εμείς στο εσωτερικό σήμα signal ή υπάρχει λάθος όντως, λογικό λάθος στο κύκλωμά μας, που είναι και ο σκοπός του testbench. Άρα λοιπόν διαχωρίζουμε τα σήματα αυτά για να μπορούμε να διαχωρίσουμε, αν τυχόν υπάρχει κάποιο λάθος, να μπορούμε να το εντοπίσουμε πιο εύκολα. Τα signals λοιπόν τα οποία ορίζουμε είναι σε πλήθος ακριβώς τα ίδια με τα signals του entity, του port δηλαδή του component που χρησιμοποιούμε εμείς του design under test, και αυτός ο λόγος είναι γιατί στα σήματα main του εισόδου θα αναθέσουμε εμείς τις τιμές που θέλουμε και στο αντίστοιχο σήμα εξόδου, εδώ το OYTB,
θα ανατεθεί η έξοδος του κυκλώματος, που είναι και αυτό το οποίο θα παρατηρούμε στην κυματομορφή. Άρα λοιπόν δημιουργούμε τα εσωτερικά σήματα, δημιουργούμε δηλαδή το πρώτο κομμάτι του stimulus, που είναι να δημιουργήσουμε τα σήματα εισόδου, αυτό εδώ, και το σήμα εξόδου, και το δεύτερο κομμάτι είναι αυτή η καθεαυτή η περιγραφή της αρχιτεκτονικής, που περιλαμβάνει να καλέσουμε το υποτεστ κύκλωμά μας, το DUT μας, με μια δήλωση port map ή generic map και port map, όπως εδώ, αφού το κύκλωμά μας που θέλουμε να ελέγξουμε χρησιμοποιεί και αυτό δήλωση generic. Έτσι. Και αφού το κάνουμε αυτό εδώ, πώς το κάνουμε? Όπως το κάνουμε σε ένα οποιοδήποτε VHDL κύκλωμα. Αναθέτουμε για κάθε μία τιμή των σημάτων εισόδου και των σημάτων εξόδου το εσωτερικό σήμα που έχουμε φτιάξει εμείς εδώ στη VHDL. Και το επόμενο βήμα είναι να δημιουργήσουμε αυτό καθεαυτό το stimulus, όπου θα πάμε και θα αναθέσουμε εμείς τις τιμές που θέλουμε στα σήματα εισόδου. Το σήμα εξόδου δεν το πειράζουμε, το σήμα εξόδου δημιουργείται απευθείας από το κύκλωμά μας και αναθέτεται τιμή σε αυτό. Εμείς θα αναθέσουμε τιμές στα σήματα εισόδου, όπως βλέπετε εδώ. Τα σήματα αυτά του test bench, που είναι τα σήματα εισόδου, θα οδηγηθούν στα αντίστοιχα σήματα που έχουμε περιγράψει εμείς στο entity μας, στο design under test, και απλά μετά ό,τι τιμή παράξει το κύκλωμα αυτό θα ανατεθεί στο εσωτερικό σήμα εξόδου του test bench. Άρα λοιπόν έχουμε φτάσει στη στιγμή όπου πρέπει να δημιουργήσουμε τα σήματα και τις τιμές τους, τα οποία θα οδηγήσουν το DUT μας. Ένας τρόπος, υπάρχουν πολλοί τρόποι για να το κάνουμε αυτό. Εμείς σήμερα στο σημερινό βίντεο θα δούμε δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος είναι με τη χρήση process. Τι εννοώ με τη χρήση process? Δημιουργούμε ένα process, όπως ένα οποιοδήποτε άλλο process στη VHDL, του δίνουμε ένα όνομα, εδώ το έχουμε ονομάσει stimulus, ακολουθεί από τη δεσμευμένη λέξη begin και αναθέτουμε αρχικά τις πρώτες τιμές μας στα σήματα εισόδου. Εδώ βλέπουμε ότι το IA test bench και το IB test bench παίρνουν την τιμή 0,000 και 1,1,1,1 και το σήμα ελέγχου ISLTB του αναθέτουμε την τιμή 0. Άρα λοιπόν έχουμε κάνει το πρώτο βήμα, όπου έχουμε αναθέσει τις τιμές μας. Ο σκοπός εδώ πέρα είναι να αναθέσουμε όσες περισσότερες τιμές μπορούμε, ώστε να καλύψουμε όλες τις δυνατές περιπτώσεις, όλες τις πιθανές διαφορετικές περιπτώσεις όπου μπορεί να λειτουργήσει το κύκλωμά μας, για να είμαστε όσο το δυνατόν πιο σίγουροι ότι το κύκλωμά μας θα δουλέψει σωστά σε οποιαδήποτε περίπτωση. Εδώ, επειδή έχουμε έναν απλό πολυπλέκτη 2 σε 1, τα δύο σήματα έχουν εντελώς διαφορετικές τιμές στα bit και αυτό το οποίο πρέπει να αλλάξουμε είναι το σήμα ελέγχου. Να το αποδώσουμε μία τιμή και μετά από λίγο να το 0 στη συγκεκριμένη περίπτωση αρχικά και μετά να το αποδώσουμε την τιμή 1, ώστε να δούμε ότι ο πολυπλέκτης στην περίπτωση 0 θα αφήσει να περάσει στην έξοδο το σήμα IA, ενώ στην περίπτωση 1, του iSelect δηλαδή ότι είναι ίσον 1, θα αφήσει να περάσει στην έξοδο το σήμα IB. Με αυτόν τον τρόπο έχουμε καλύψει όλες τις δυνατές περιπτώσεις στο συγκεκριμένο κύκλωμα, το οποίο είναι μάλιστα και πολύ απλό. Άρα λοιπόν αναθέτουμε τις τιμές και μετά τι είπαμε? Είπαμε προηγουμένως ότι το stimulus και τα σήματα τα οποία βάζουμε είναι κυματομορφές, άρα εξελίσσονται στο χρόνο. Άρα εμείς είχαμε πει προηγουμένως ότι πρέπει σε διάφορες χρονικές στιγμές να αναθέτουμε διαφορετικές τιμές και να παρατηρούμε αντίστοιχα τις διαφορετικές εξόδους. Και με βάση αυτό να αποφανθούμε αν το κύκλωμα δουλεύει σωστά ή όχι. Στη συγκεκριμένη περίπτωση λοιπόν έχω επιλέξει εγώ να περιμένει να αλλάξει τιμή το κύκλωμα, κάποιο σήμα του κυκλώματος μετά από 10 nanosecond. Αναθέτω λοιπόν τις τιμές, περιμένω 10 nanosecond και μετά, όπως βλέπετε, αλλάζω μόνο τη τιμή του iSelect DB. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι τα IA και IB θα παραμείνουν να έχουν την ίδια τιμή που είχαν και πριν και μετά από 10 nanosecond το iSelect DB από 0 θα γίνει 1. Και πάλι μετά περιμένω 10 nanosecond. Γίνεται με την εντολή wait for, ακολουθούμενη από την χρονική διάρκεια που θέλουμε να περιμένουμε. Άρα λοιπόν αυτό που δημιουργούμε εμείς εδώ και λέμε πρακτικά στο κύκλωμά μας είναι ότι στη χρονική στιγμή 0, το IA-TB και το IB-TB που είναι εδώ θα πάρουν την τιμή 0, 0, 0, 0 και 1, 1, 1, 1,
ενώ το iSelectDB θα πάρει την τιμή 0. Τα σήματα αυτά έχουν ανατεθεί στις αντίστοιχες εισόδους του κυκλώματός μας. Οπότε το κύκλωμά μας πρακτικά εδώ λαμβάνει τα σήματα αυτά, τις τιμές δηλαδή των σημάτων αυτών που μόλις ορίσαμε, και θα παράξει μία έξοδο. Όπως βλέπετε εδώ, στο κάτω διάγραμμα που είναι η κυματομορφή, όντως το IATB και το IBTB έχουν τις τιμές 0,000 και 1,1,1,1. Το iSelectDB έχει πάρει την τιμή 0 και όντως η έξοδος μας παράγει το σήμα 0,000 που είναι το IA και όντως είναι αυτό το οποίο περιμέναμε με βάση την περιγραφή του κυκλώματός μας. Μετά από 10 nanosecond, παρόλο που δεν φαίνεται εδώ γιατί είναι κομμένο το screenshot, μετά από 10 nanosecond, οι τιμές στο IA και IBTB παραμένουν οι ίδιες, δεν έχουν αλλάξει, καθότι δεν τις συμπεριέλαβα στη δεύτερη περίπτωση, και αλλάζει μόνο η τιμή του iSelectDB, όπου από 0 γίνεται 1. Και όντως αυτή λοιπόν την στιγμή βλέπουμε ότι αλλάζει η έξοδος του κυκλώματός μας και από εκεί που περνούσε στην έξοδο του πολυπλέκτη η είσοδος IA, τώρα πλέον περνάει η είσοδος IB. Άρα όντως το κύκλωμά μας δουλεύει σωστά. Παρατηρήστε ότι μετά τα wait for και 10 nanoseconds που έχω βάλει στις δύο διαφορετικές περιπτώσεις, οι οποίες εδώ μου ήταν αρκετές για να περιγράψω τη λειτουργία του κυκλώματός μου, ακολουθεί άλλη μία δήλωση wait. Και αυτό γίνεται διότι αν δεν μπει αυτό το wait, τότε κάθε φορά που εμείς θα πατάμε το κουμπάκι στο model sim όπου θα μας εξομοιώνει το κύκλωμα, αυτή εδώ η process θα εκτελείται SI. Θα εκτελείται συνεχώς σε loop. Αν βάλουμε την δήλωση wait, τότε θα αλλάξουν μία φορά οι τιμές των εισόδων, θα αλλάξει άλλη μία φορά η τιμή μόνο του iSelectDB και μετά το κύκλωμά μου θα παραμείνει εκεί και δεν θα ξαναλλάξει τιμή αυτών των δύο όσες φορές και αν πατήσουμε το κουμπί της εξομοίωσης. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα και ένα λίγο πιο περίπλοκο κύκλωμα, ένα πιο περίπλοκο παράδειγμα και να προσπαθήσουμε να αναπαράγουμε μαζί το test bench αυτού του κυκλώματος. Λοιπόν, αυτό λοιπόν τώρα το οποίο θα έχουμε εμείς εδώ και θέλουμε να εξομοιώσουμε τη λειτουργία του είναι ένας πολυπλέκτης 4 σε 1 των n-bit, ο οποίος όμως έχει φτιαχτεί από πολυπλέκτης 2 σε 1 των n-bit σαν αυτούς που μόλις είδαμε. Η αρχιτεκτονική του κυκλώματος είναι αυτή εδώ. Όπως βλέπετε, και μάλιστα είναι ένα κύκλωμα το οποίο είστε και το έχετε ξαναδεί στην πλήψη, έτσι, άρα είστε γνώριμοι με αυτό. Οι πρώτοι δύο πολυπλέκτες επιλέγουν ανάμεσα στο IA, στο IB, στο IC και στο ID for σήμα. Αντίστοιχα, IA, IB ο πρώτος, IC, ID ο δεύτερος, με βάση το πρώτο bit του σήματος select, ISEL. Ενώ ο δεύτερος πολυπλέκτης είναι αυτός ο οποίος κάνει την τελική επιλογή για το ποιο σήμα εν τέλει θα περάσει στην έξοδο, με βάση την τιμή του σήματος ISEL του δεύτερου bit του σήματος αυτού. Αυτή λοιπόν είναι η αρχιτεκτονική του κυκλώματος που θέλουμε να περιγράψουμε σε VHDL, εδώ την έχουμε περιγράψει και θέλουμε να εξομοιώσουμε τη λειτουργία του. Εντάχει να πούμε ότι το port του κυκλώματος αυτού θα περιέχει 5 σήματα εισόδου. Τα πρώτα 4 είναι οι 4 τιμές των εισόδων που είναι των NIBit και ένα σήμα select. Το σήμα select θα είναι δίπητο αφού μιλάμε για πολυπλέκτη 4 σε 1. Πρέπει να δημιουργήσουμε δύο εσωτερικά σήματα στην αρχιτεκτονική του που είναι η έξοδοι των δύο πολυπλεκτών. Εδώ τα λέμε Y1 και Y2. Πρέπει να καλέσουμε ως component, όπως είπαμε, ως υποκύκλωμα δηλαδή, το κύκλωμα του πολυπλέκτη 2 σε 1, που μόλις περιγράψαμε και εξομοιώσαμε προηγουμένως και είμαστε σίγουροι ότι δουλεύει. Και αυτό το component θα το καλέσουμε 3 φορές με 3 δηλώσεις port map, μαζί με την δήλωση generic map, αφού μιλάμε για παραμετροποιήσιμο κύκλωμα, άρα δηλαδή για εισόδους και εξόδους, για σήματα δηλαδή τα οποία δεν έχουν στάνταρ μέγεθος, αλλά αυτό εξαρτάται από την τιμή της δήλωσης generic. Εδώ είναι n, εδώ το n έχουμε αναθέσει την τιμή 4, άρα μιλάμε για νίπητα σήματα, τετράπητα σήματα. Το καλούμε λοιπόν 3 φορές, κάνουμε τις κατάλληλες διασυνδέσεις στα σήματα και παρατηρούμε στο τέλος την έξοδο. Αυτό λοιπόν είναι το κύκλωμά μας. Πάμε λοιπόν τώρα να φτιάξουμε μαζί το testbench. Αυτό μπορεί να γίνει με ένα οποιοδήποτε editor.
Εγώ εδώ θα χρησιμοποιήσω το Visual Studio Code γιατί αυτό με βολεύει. Εσείς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε από Notepad, Notepad++, όπως λέμε και στις διαφάνειες, το ίδιο το Model Sim, το ίδιο το Quartus, όποιο θέλετε εσείς. Είναι οποιοδήποτε editor. Εδώ λοιπόν έχουμε το κύκλωμά μας, το οποίο είπαμε ότι είναι η περιγραφή του πολυπλέκτη 4 σε 1. Και είναι, πρακτικά θα αποτελέσει το DUT μας, το Design Under Test, που είναι αυτό εδώ που βλέπετε εδώ πέρα στην εικονίτσα. Πάμε λοιπόν να κατασκευάσουμε βήμα προς βήμα το αντίστοιχο testbench. Όπως είπαμε, θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε αρχικά τις βιβλιοθήκες μας. Άρα θα χρησιμοποιήσουμε τη βιβλιοθήκη IEEE και από αυτή το πακέτο std.logic 1164 και μάλιστα από αυτό να μας είναι διαθέσιμα όλα τα πακέτα. Έτσι. Μετά ακολουθεί η δήλωση entity του testbench, όπου είπαμε ότι είναι dummy, δηλαδή δεν περιέχει δήλωση σημάτων. Περιέχει μόνο δήλωση generic αν το κύκλωμά μας το οποίο εξομοιώνουμε έχει και αυτό αντίστοιχα generics. Μπορεί να μην είναι μόνο ένα, μπορεί να είναι πολλά. Εδώ το κύκλωμά μας έχει generic, οπότε θα χρησιμοποιήσουμε και εμείς το αντίστοιχο generic. Έτσι. Άρα θα πούμε λοιπόν ότι το entity μας, το οποίο μια καλή τεχνική, δεν το ανέφερα προηγουμένως, αλλά μια καλή τεχνική είναι να αναθέτουμε στο όνομα του testbench το όνομα του entity, το όνομα του design under test που θέλουμε να τεστάρουμε, ακολουθούμενο από μια κάτω παύλα και τα γράμματα TB, ώστε να ξέρουμε το testbench το οποίο δημιουργούμε σε ποιο κύκλωμα αναφέρεται. Προφανώς ο καθένας μπορεί να ακολουθήσει μπορεί να δώσει και να αναθέσει όποιο όνομα θέλει, απλά είναι μια καθιερωμένη τεχνική. Άρα εμείς εδώ θέλουμε να εξομοιώσουμε το κύκλωμα MOOX 4 σε 1 το NIBit και εγώ θα του δώσω κάτω παύλα TB. Έτσι. Είναι λοιπόν, όπως είπαμε, θα χρησιμοποιήσουμε τη δήλωση generic, γιατί το κύκλωμά μας στο Polyplex 4 σε 1 χρησιμοποιεί και αυτός τη δήλωση generic. Εγώ εδώ θα την αλλάξω ώστε να του αναθέτω διάφορες τιμές ανάλογα με την τιμή n. Του αλλάζω απλά το όνομα δηλαδή. Και αυτό ήταν. Εκεί λοιπόν θα τελειώσει η entity που μόλις δημιουργήσαμε. Η entity δηλαδή του testbench. Ωραία. Και μετά λοιπόν ακολουθεί η αρχιτεκτονική. Τώρα η αρχιτεκτονική, ας την πούμε sim του κυκλώματός μας, του MOOX 4 σε 1 λοιπόν, του testbench μας μάλλον, με συγχωρείτε, του MOOX 4 σε 1 NBit TB, θα έχει, όπως είπαμε στην αρχή, τη δήλωση component, τη δήλωση δηλαδή component του κυκλώματός μας που θέλουμε να υλοποιήσουμε και πώς το να εξομοιώσουμε. Και πώς το είπαμε αυτό το κάνουμε? Πολύ απλά, μπορούμε να αντιγράψουμε όλο το entity μας, του DUT μας, και αντί για entity να βάλουμε component. Έτσι, το component δεν έχει τη λέξη is. Τα υπόλοιπα τα αφήνουμε ως έχει και στο τέλος λέμε end component. Άρα λοιπόν εδώ έχουμε μεταφέρει τη δήλωση του υποκυκλώματός μας. Το επόμενο βήμα είναι να ορίσουμε τα σήματα του stimulus. Τα σήματα δηλαδή στα οποία θα αναθέσουμε εμείς τιμή και αυτά εν τέλει μετά θα ανατεθούν στις εισόδους του πολυπλέκτη. Λοιπόν, τα σήματα αυτά, όπως είπα και προηγουμένως, μπορούμε να ακολουθήσουμε το convention να τα ονομάζουμε με την ίδια ονομασία που είχαν στο αντίστοιχο entity, εδώ δηλαδή στο αντίστοιχο entity, αλλά με την κατάληξη κάτω παύλα TB, απλά για να τα ξεχωρίζουμε. Εσείς εννοείται ότι και πάλι μπορείτε να τα ονομάσετε όπως θέλετε. Εδώ το συγκεκριμένο είναι STD Logic Vector. STD Logic Vector, εδώ θα είναι ni-1 down to 0. Και με τον ίδιο ακριβώς τρόπο θα φτιάξουμε και τα υπόλοιπα, που εδώ είναι το B, το C και το D.
και θα φτιάξουμε επίσης και το τελευταίο σήμα εισόδου που είναι το iSelect, το iSel4, όπως το έχουμε πει εδώ, iSel4TB. Έτσι. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο δηλώνουμε και τα σήματα του testbench που πρακτικώς είναι εσωτερικά σήματα του testbench, έτσι, γι' αυτό και δηλώνονται μέσα στην αρχιτεκτονική με τη δήλωση Signa. Αφού λοιπόν έχουμε ορίσει ποιο είναι το doot μας και αφού έχουμε ορίσει ποια είναι τα σήματά μας εισόδου αλλά και εξόδου, άρα πρέπει εδώ να συμπεριλάβουμε και το σήμα εξόδου, το οποίο είναι το OYTB, το οποίο είναι και αυτό νη-1 down to 0. Εδώ διορθώνουμε ότι το iSelect δεν είναι νη-1, αλλά είναι 1 down to 0, είναι δίπητο. Έτσι, αφού λοιπόν έχουμε ορίσει όλα τα σήματα εισόδου και όλα τα σήματα εξόδου, και άρα μπορούν να τους ανατεθούν τιμές είτε από εμάς για τα σήματα εισόδου είτε από το κύκλωμα αυτό καθεαυτό για τα σήματα εξόδου, τότε ξεκινάει η περιγραφή της αρχιτεκτονικής που πρακτικά περιλαμβάνει την περιγραφή του stimulus. Τον τρόπο με τον οποίο δηλαδή εμείς θα αναθέτουμε σήματα, θα αναθέτουμε τιμές στα σήματα του stimulus και πώς αυτά διασυνδέονται με το doot μας. Πρώτο πράγμα το οποίο κάνουμε είναι να καλέσουμε το υποκύκλωμά μας, το doot μας δηλαδή, και να του αναθέσουμε, να κάνουμε την ανάθεση των σημάτων, των εσωτερικών σημάτων στα σήματα του entity. Άρα λοιπόν εμείς θα πούμε εδώ ότι θα καλέσουμε το mux 4 σε 1 τον n bit και μάλιστα υπάρχει ένα generic map, μια δήλωση generic map, όπου εμείς θα αναθέσουμε στην είσοδο w του κυκλώματός μας το σήμα n που μόλις είχαμε ορίσει εμείς εδώ στο entity του testbench. Άρα αλλάζοντας την τιμή αυτή του n εδώ, αλλάζει αυτόματα και η τιμή w του κυκλώματός μας. Αλλάζουμε λοιπόν το εύρος των σημάτων εισόδου και εξόδου του πολυπλέκτη. Αν αυτό το νι εδώ γίνει 8, αυτόματα αυτός ο πολυπλέκτης θα γίνει 4 και 1 τον 8 bit. Αν παραμείνει 4 θα είναι τον 4 bit. Αν γίνει 16 θα είναι ένας πολυπλέκτης 4 σε 1 τον 16 bit. Και μετά το generic map ακολουθεί η δήλωση port map, όπου εδώ πρακτικά θα κάνουμε μία προς μία την ανάθεση των σημάτων. Δηλαδή το σήμα IA4 του κυκλώματός μου θα πάρει τη τιμή IA4 κάτω παύλα TB. Ό,τι τιμή αναθέσω εγώ σε αυτό εδώ το σήμα, αυτό θα οδηγήσει το σήμα IA4 του κυκλώματός μου. Ακριβώς δηλαδή πάω και κάνω αυτές εδώ τις διασυνδέσεις όπως φαίνεται στο σχεδιάγραμμα. Πάμε λοιπόν να τις κάνουμε μία προς μία. Το IAB θα ανατεθεί στο IAB. Το IAC4 στο IAC4TB και το IAD4 στο IAD4TB. Έχουμε επίσης το σήμα iSel4, το οποίο θα ανατεθεί στο iSel4TB. Εδώ πρέπει να βάλουμε και κόμματα, είναι διαχωρισμός. Και έχουμε και την τελική έξοδο, όπου η έξοδος OY του κυκλώματός μας θα ανατεθεί στο σήμα OYTB, το οποίο είναι και αυτό το σήμα το οποίο θα πρέπει να παρακολουθούμε στην εξομοίωση μας στις σηματομορφές. Τέλεια. Περιγράψαμε λοιπόν και το doot μας, έτσι, και τώρα πρέπει να πάμε και να περιγράψουμε, να περιγράψουμε τον τρόπο με τον οποίο θα αναθέσουμε τιμές στα σήματα αυτά. Άρα να πάμε πρακτικώς να αναθέσουμε τις τιμές αυτές. Θα φτιάξουμε λοιπόν ένα process, εγώ πάλι εδώ θα το ονομάσω stimulus, όπως και προηγουμένως στο παράδειγμα το απλό process, και μέσα σε αυτό το process θα αναθέσω τις αντίστοιχες τιμές. Process stimulus. Έτσι.
Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα αναθέσουμε αυτές τις τιμές. Εγώ επιλέγω ως σχεδιαστής το IA4 TB, να πάρει την τιμή αρχικά λοιπόν, έτσι, να πάρει τη χρονική στιγμή ίσο με το 0, αυτό εννοώ αρχικά, να πάρει την τιμή 0001, να το αναθέσω αυτή την τιμή, μιλάμε πάντα για νήσον 4, άρα τετράπλο το σήμα. Το IB να πάρει την τιμή με συγχωρείτε 0010, το IC να πάρει την τιμή 0100, ενώ το ID4DB να πάρει την τιμή 1000. Άρα λοιπόν μπορώ εύκολα να διακρίνω αν κάθε φορά περνάει στην έξοδο του πολυπλέκτη το σωστό σήμα. Με βάση τι? Με βάση τη τιμή του select. Άρα πρέπει να αναθέσω και στο σήμα select κάποιες τιμές. Λέω λοιπόν ότι τη χρονική στιγμή τα άφησα με το 0, το iSelect4DB, το οποίο πρακτικά όπως βλέπετε εδώ οδηγεί το σήμα select του πολυπλέκτη, θα πάρει την τιμή, ποια τιμή? 00, γιατί είναι τον 2 bit, έχουμε πολυπλέκτη 2 σε 1. Θα πάρει λοιπόν την τιμή 00, άρα λοιπόν τη χρονική στιγμή τα άφησα με το 0, εγώ πρέπει να δω στην έξοδό μου OPCTB αυτή να παίρνει την τιμή του σήματος IA4, γιατί αυτό έχω περιγράψει στο κύκλωμά μου. Έτσι το έχω περιγράψει, για 0,0 το πρώτο, για 0,1 το δεύτερο, για 1,0 το τρίτο και για 1,1 το τέταρτο. Αυτό έχω περιγράψει και αυτό θέλω να συμβεί και αυτό θέλω να πιστοποιήσω ότι συμβαίνει. Μετά θα περιμένω 10 nanosecond και θα αλλάξω την τιμή πιανού μόνο του σήματος select. Προφανώς μπορώ να αλλάξω και τις άλλες τιμές. Αλλά επειδή εδώ το κύκλωμά μου είναι ένας απλός κύκλωμας πολυπλέκτης, ένα απλό κύκλωμα πολυπλέκτη, μπορώ απλά να διατηρήσω τις τιμές των εισόδων ως έχουν και απλά αλλάζοντας το σήμα select να παρατηρώ ότι η έξοδος μου δουλεύει σωστά. Αυτό μου είναι αρκετό στην παρούσα φάση για να αποφανθώ ότι το κύκλωμά μου δουλεύει σωστά. Οπότε αυτό πρακτικά που πρέπει να κάνω είναι να αναθέσω 4 διαφορετικές τιμές που είναι όλες οι δυνατές τιμές στο σήμα select. Άρα με αυτήν εδώ τη λογική έχω εξομοιώσει το κύκλωμά μου για όλες τις δυνατές του σήματος select και κάθε φορά ανάμεσα σε κάθε αλλαγή να περιμένω για 10 nanosecond μέχρι να γίνει η επόμενη και ούτω καθεξής. Όπως είπαμε πρέπει να χρησιμοποιήσουμε άλλη μία εντολή wait για να μην εκτελείται αυτή η process σε λούπα, να τελειώσει το stimulus και έτσι μετά να τελειώσουμε το testbench. Αυτή είναι λοιπόν η όλη διαδικασία δημιουργίας του testbench και με βάση αυτή τη λογική θα αναπτύξετε οποιοδήποτε testbench χρειάζεται να αναπτύξετε στα πλαίσια της πλήψη 2. Έτσι, πάμε λοιπόν τώρα να κάνουμε μια εξομοίωση στο Model. Λοιπόν, θα φτιάξουμε ένα καινούριο project. Θα του αναθέσουμε εδώ το location το οποίο θέλουμε στο οποίο βρίσκεται το folder με τις VHDL περιγραφές μας, τόσο των κυκλωμάτων μας όσο και του testbench. Προσοχή, πρέπει αυτά να είναι μαζί στον ίδιο φάκελο. Θα σας πω μετά το γιατί. Και του δίνω ένα όνομα. Ας πούμε λοιπόν ότι θα του δώσω το όνομα πλήψη 2 VHDL testbench tutorial. Καθότι μέσα σε αυτό το φάκελο έχω και άλλα αρχεία τα οποία θα χρησιμοποιήσω στη συνέχεια. Πατάμε το OK. Και τώρα εδώ μας ενημερώνει το Model Sim αν θέλουμε να φτιάξουμε εμείς ένα δικό μας αρχείο, που όπως είπα προηγουμένως μπορούμε να το κάνουμε χρησιμοποιώντας και τον editor του Model Sim. Εμείς τα έχουμε ήδη φτιάξει. Αυτό εδώ το παραθυράκι αγνοήστε το, έχει μείνει από προηγούμενο project. Εμείς τα έχουμε ήδη φτιάξει, άρα θα πούμε ότι θέλουμε να προσθέσουμε ήδη υπάρχοντα αρχεία και αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι, προσοχή εδώ, δεν θέλουμε μόνο να επιλέξουμε το κύκλωμα το οποίο θέλουμε να εξομοιώσουμε και το αντίστοιχο testbench, αλλά πρέπει να προσθέσουμε και όλα τα αντίστοιχα υποκυκλώματα που το κύκλωμα αυτό χρησιμοποιεί. Διότι το Model Sim δεν μπορεί να ξέρει ποια υποκυκλώματα χρησιμοποιούνται. Για να μπορεί να ξέρει και να τα εξομοιώσει και αυτά μαζί με την συνολικότερη εξομοίωση του υψηλότερου σε ιεραρχία κυκλώματος, πρέπει να του έχουμε ορίσει ακριβώς που περιγράφονται τα κυκλώματα αυτά για να μπορεί να βρει τη λειτουργία τους
και να την εξομοιώσω αντίστοιχα. Άρα λοιπόν εγώ θα επιλέξω εδώ ότι θέλω να προσθέσω τον πολυπλέκτη 4 σε 1, το αντίστοιχο test bench του και το πολυπλέκτη 2 σε 1 που είχα περιγράψει. Οκ. Τα προσθέσαμε. Το επόμενο βήμα είναι να κάνουμε και εδώ ένα compile για να σιγουρευτούμε ότι δεν έχει πάει κάτι στραβά. Να πω κάτι εδώ. Το ModelSim είναι ικανό να μας πει και τι ακριβώς πάει στραβά, αν έχουμε κάνει δηλαδή κάποιο συντακτικό λάθος. Συντακτικό λάθος. Άρα το πρώτο βήμα που λέγαμε πριν περάσουμε στην λειτουργική εξομοίωση του κυκλώματός μας. Δεν χρειάζεται να το κάνουμε στο Quartus αυτό το βήμα. Μπορούμε να το κάνουμε απευθείας στο ModelSim και με έναν editor. Μπορούμε να το κάνουμε και μόνο στο ModelSim. Προτείνουμε όμως να το κάνετε στο Quartus μόνο και μόνο γιατί, διότι το Quartus έχει μια πιο περιγραφική ανάλυση των λαθών. Αν λοιπόν υπάρχει κάποιο συντακτικό λάθος, είναι πιο πιθανό το Quartus να σας δώσει μια πιο καλή περιγραφή του προβλήματος και να είστε σε θέση λίγο πιο εύκολα να αναγνωρίσετε το πρόβλημα και να το αντιμετωπίσετε. Και να πάτε δηλαδή στο κύκλωμά σας και να το διορθώσετε. Το ModelSim είναι λίγο πιο φιδωλό σε αυτό. Είστε ελεύθεροι να χρησιμοποιήσετε όποιον τρόπο θέλετε. Στις περισσότερες περιπτώσεις και στα περισσότερα λαθάκια τα οποία συμβαίνουν, τα οποία είναι συνήθως συντακτικά τύπου ξέχασα ένα ερωτηματικό, έβαλα ένα AMD αντί για AND, μπέρδεψα το N με το M ή κάτι τέτοια, το ModelSim η αλήθεια είναι ότι θα δώσει αρκετή περιγραφή ώστε να καταλάβετε το πρόβλημα. Έτσι, σαφή περιγραφή. Πάμε λοιπόν να κάνουμε ένα compile. Μπορούμε να τα επιλέξουμε, είτε να τα επιλέξουμε και να πάμε compile selected ή να πούμε compile all, όπου θα γίνονται αυτόματα όλα τα κυκλώματα compile. Εδώ βλέπουμε ας πούμε ότι ο MUX 4 σε 1 test bench που μόλις φτιάξαμε, το κύκλωμα αυτό, περιέχει ένα error. Κάπου λοιπόν έχω κάνει εγώ ένα λάθος. Κάνοντας διπλό κλικ εδώ, μπορεί να μας ενημερώσει ποιο είναι αυτό το λάθος. Και όπως βλέπετε εδώ, το πρόβλημά μου είναι στη γραμμή 2 και μου λέει ότι δεν μπορώ να καταλάβω τι είναι αυτό το IEE. Προφανώς δεν είναι IEE, προφανώς και είναι IEEE. IEEE. Έτσι, από το όνομα του οργανισμού. Το αλλάζω, αποθηκεύω την καινούργια μου αλλαγή και ξανακάνω compile. Ξαναέχει πάλι ένα λάθος το κύκλωμά μου. Το ξανανοίγω πάλι και πάω να δω ποιο είναι αυτό το πρόβλημα. Το πρόβλημά μου είναι στη γραμμή 34, εδώ πλέον, όπου μου λέει ότι δεν καταλαβαίνω τι είναι αυτό το OY. Πάμε να το δούμε. Στη γραμμή 34, που είναι εδώ πέρα, υπάρχει αυτή εδώ η δήλωση. Η δήλωση αυτή είναι λάθος γιατί το σήμα OY που λέω εγώ ότι είναι η έξοδος του κυκλώματός μου, του DUT μου δηλαδή, του υποεξέταση κυκλώματος, δεν είναι η OY. Όπως βλέπουμε στο entity είναι η OY4. Έχει και ένα 4 στο τέλος το οποίο εγώ το παρέλειψα. Άρα το ModelSim το έπιασε, μου είπε ότι εδώ μου λες ότι υπάρχει ένα σήμα OY το οποίο εγώ δεν το βρίσκω πουθενά στο αντίστοιχο entity, άρα κάτι πάει στραβά. Διορθώνω λοιπόν εδώ το όνομα του σήματος, OY4, και επιστρέφω πάλι πίσω αφού αποθηκεύσω την αλλαγή, να ξανακάνω πάλι compile. Και τώρα βλέπω ότι τα τρία μου VHDL αρχεία έχουν γίνει compile σωστά. Άρα, τουλάχιστον από πλευρά συντακτικό, είμαστε εντάξει. Πάμε τώρα να εξομοιώσουμε τη λειτουργία. Αφού έχουν γίνει compile αυτά, έχουν δημιουργηθεί αντίστοιχες περιγραφές τους στην βιβλιοθήκη Work του ModelSim. Άρα, αν επιλέξουμε από το μενού Simulate Start Simulation, μπορούμε να πάμε εδώ και να επιλέξουμε το test bench το οποίο θέλουμε να εξομοιώσουμε. Εδώ βλέπετε και test bench που υπάρχουν από προηγούμενες εξομοιώσεις που έχω κάνει. Εμείς τώρα εδώ θέλουμε να επιλέξουμε το test bench MUX 4 σε 1 τον N-bit. Αυτό εδώ, αυτό το test bench. Πατάμε λοιπόν OK. Το ModelSim φορτώνει το περιβάλλον εξομοίωσης. Βλέπετε ότι μας έχει ήδη δημιουργήσει τον waveform. Αν δεν το έχει δημιουργήσει μπορούμε να το δημιουργήσουμε εμείς αυτόματα. Επιλέγουμε τα σήματα που θέλουμε να δούμε στις σχηματομορφές, τα οποία είναι τα σήματα εισόδου, το select και η έξοδος. Κάνουμε δεξί κλικ και add to wave, άρα να το προσθέσουμε στο περιβάλλον της εξομοίωσης των σχηματομορφών. Ωραία, εδώ για να μπορούμε να βλέπουμε και τα ονόματα.
Και τώρα το μόνο που έχουμε να κάνουμε δεν είναι να χτυπάμε το πλήκτρο Run. Προσοχή, αυτή εδώ η μπάρα που είναι το πλήκτρο Run δεν είναι σε όλους τους υπολογιστές το ίδιο, έχει να κάνει με την ανάλυση της οθόνης, άρα μπορεί αυτό το toolbar εδώ να εμφανιστεί εδώ, ας πούμε. Οπότε προσδιορίστε πού ακριβώς βρίσκεται. Αυτός εδώ αριθμός που βλέπετε πιο πριν από το Run, πριν από το πλήκτρο Run που μας τρέχει την εξομοίωση, το βήμα εξομοίωσης, μας ορίζει ποια είναι η χρονική περίοδος αυτού του βήματος εξομοίωσης. Αν θυμάμαι καλά, by default, ίσως και στα δικά σας ισχύει αυτό, στα δικά σας PC και στις δικές σας εγκαταστάσεις, το default βήμα είναι τα 100 πικοσεκόντ. Εγώ όμως, στο test bench μου, δεν έχω πει 100 πικοσεκόντ, έχω πει να περιμένεις για 10 νανοσεκόντ. 10 νανοσεκόντ είναι 100 φορές 100 βήματα τέτοια. Άρα αν εγώ δεν το αλλάξω αυτό και αρχίσω και βαράω εδώ το run, πρακτικά δεν θα αλλάξει τίποτα για 100 χτυπήματα. Αυτό λοιπόν που πρέπει να κάνω είναι να χρησιμοποιήσω το βήμα που έχω βάλει εδώ, τα οποία είναι τα 10 nanosecond. Και γιατί λέω ότι είναι αυτό το βήμα, γιατί εγώ του έχω πει κάθε 10 nanosecond να αλλάζει την τιμή στο σήμα select. Αυτά τα 10 nanosecond να τα βάλω και εδώ ως βήμα εξομοίωσης. Ανάποδα θα μπορούσα αυτά τα 100 πικοσεκόντ τα οποία αναφέρονται εδώ να τα μεταφέρω στο test bench μου και να πω ότι περίμενε κάθε 100 πικοσεκόντ. Και τα δύο είναι το ίδιο πράγμα. Ό,τι θέλουμε βάζουμε. Για 10 nanosecond λοιπόν και πατάω το πλήκτρο εξομοίωσης. Με το που πατάω το πλήκτρο εξομοίωσης, και μάλιστα να το μειώσω και λίγο για να το δούμε, βλέπετε ότι έχει τρέξει για 10.000 πικοσεκόντ η εξομοίωση που είναι όντως τα 10 nanosecond. Και εδώ έχει σταματήσει γιατί του έχω πει την εντολή wait για 10 nanosecond και βλέπω ότι τα σήματα A, B, C και D έχουν πάρει όντως τις τιμές που είχα αναθέσει, το σήμα select έχει πάρει όντως την τιμή 0,0 και η έξοδος του κυκλώματός μου είναι η ίδια με το σήμα IA. Ακριβώς έτσι όπως έπρεπε να συμβεί, καθώς η τιμή 0,0 στο select μου επιτρέπει να περάσει την έξοδο η τιμή του σήματος IA. Στο επόμενο κλικ, μετά πάλι από 10 nanosecond, το select έχει αλλάξει και η έξοδος έχει γίνει δεύτερη είσοδος, η IB4. Στο επόμενο το ίδιο και στο επόμενο το ίδιο. Άρα λοιπόν βλέπω ότι το κύκλωμά μου εδώ δουλεύει όντως σωστά, διότι για τις 4 διαφορετικές τιμές του σήματος select, εγώ στην έξοδο παίρνω κάθε φορά την αντίστοιχη είσοδο, IA, IB, IC ή ID. Εάν ξαναπατήσω την εξομοίωση, τότε δεν θα αλλάξει κάτι εδώ, δεν θα αλλάξει καμία τιμή. Γιατί? Διότι έχω βάλει την εντολή wait μετά το τέλος της ανάθεσης τιμής στο process. Αν δεν υπήρχε αυτό εδώ το wait, τότε το κύκλωμά μου θα επαναλάμβανε συνεχώς την ανάθεση τιμών από την αρχή σε loop. Άρα μπορώ και εδώ να πω ότι το κύκλωμά μου δουλεύει σωστά. Αυτό που μπορούμε τώρα εδώ να δούμε και θα σας δείξω είναι με ποιον τρόπο μπορούμε μέσα από το Model C να καταλάβουμε αν κάτι πάει στραβά. Τι γίνεται, γιατί τώρα εγώ το έφτιαξα. Είπαμε το test bench το φτιάχνουμε για να πιστοποιήσουμε την ορθή λειτουργία του κυκλώματός μας. Τώρα εγώ το έχω φτιάξει εδώ, είναι στημένο το παράδειγμα και όλα δουλεύουν τέλεια. Τι γίνεται όμως αν έχουμε κάνει ένα μικρό λαθάκι και αυτό το μικρό λαθάκι δεν μπορούμε να το βρούμε. Πώς το test bench θα μας βοηθήσει να το διαπιστώσουμε. Πώς το test bench θα μας βοηθήσει να βρούμε αυτό το λάθος και να το διορθώσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι εγώ εδώ στο κύκλωμα που έχω φτιάξει τον πολυπλέκτη μου, τον MUX 2 σε 1, τον N-bit, το οποίο χρησιμοποιώ σαν υποκύκλωμα στο μεγαλύτερο, έτσι. Έχω μπερδέψει εδώ όπως έγραφα, δεν το κατάλαβα όπως το έγραφα και έχω μπερδέψει το σήμα IB. Αντί να γράψω IB λοιπόν, έχω γράψει IA. Και μάλιστα όχι απλά το έχω μπερδέψει, αλλά επειδή ήμουν και τόσο σίγουρος ότι το κύκλωμά μου αυτό είναι πάρα πολύ απλό. Είναι ένας απλός πολυπλέκτης. Πρακτικά δηλαδή όλο το κύκλωμά μου είναι αυτή εδώ η γραμμή. Και επειδή είναι πάρα πολύ απλό, δεν χρειάζεται καν να μπω στη διαδικασία να φτιάξω test bench.
Οπότε αμέλησα το να φτιάξω test bench για ένα τόσο απλό κύκλωμα. Όμως πάνω στην πληκτρολόγηση, αντί να βάλω ότι όταν το select είναι 0 να περνάει το IA και σε οποιαδήποτε άλλη περίπτωση να περνάει το IB, μπερδεύτηκα και έβαλα να περνάει πρακτικά παντού το IA. Άρα το κύκλωμά μου δεν πρόκειται ποτέ να εμφανίσει την έξοδό του την είσοδο IB. Συντακτικά, κανένα λάθος. Ούτε το Quartus, ούτε το ModelSim, ούτε κανένας δεν θα πετάξει ποτέ κανένα λάθος. Λογικά όμως, η λογική του κυκλώματός μου είναι λάθος. Αυτό το οποίο έχω περιγράψει εδώ δεν είναι πολυπλέκτης 2 σε 1. Ας πούμε λοιπόν ότι έχω κάνει αυτό εδώ το λάθος. Και όλα τα υπόλοιπα είναι σωστά. Έχω περιγράψει τον πολυπλέκτη μου 4 σε 1, έτσι. Έχω περιγράψει το test bench μου, είναι όλα τέλεια. Τι μπορώ να κάνω? Ξανακολουθώ πάλι τη διαδικασία, δηλαδή σταματάω την εξομοίωση. Ωραία. Και κάνω compile όλων των αρχείων. Ξανά. Προφανώς, όπως είπα, δεν περιμένω να έχω κάνει κάποιο διδακτικό λάθος, έτσι. Όμως αυτή τη στιγμή, αυτή τη φορά, ο MOOX 2 σε 1 περιέχει ένα μικρό λογικό λάθος. Πάμε να δούμε το test bench λοιπόν τώρα πώς μπορεί να μας βοηθήσει να το βρούμε. Κάνω Start Simulation πάλι και ξαναεπιλέγω πάλι να εξομοιώσω το κύκλωμα του MOOX 4 σε 1 των NIBIT. Άρα το αντίστοιχο test bench. Το ανοίγω. Επιλέγω πάλι τα σήματά μου εισόδου και εξόδου να τα περάσω όσα θέλω. Εδώ προφανώς τα θέλω όλα. Να τα περάσω στο παράθυρο των κυματομορφών. Βάζω 10 νανοσεκόντ εδώ, το έχει κρατήσει από πριν, άρα είμαι ok και με το χρονικό βήμα μου και πατάω να τρέξει. Με το πατάω να τρέξει, βλέπω λοιπόν ότι για 0,0,0,0 περνάει η είσοδος 0,0,0,1. Οπότε λέω, είμαι σωστός, μια χαρά. So far, so good. Όλα πάνε μια χαρά. Ξαναπατάω το δεύτερο και τι βλέπω, τι διαπιστώνω. Βλέπω ότι όταν το σήμα select μου έγινε από 0,0 έγινε 0,1, η έξοδος μου δεν άλλαξε. Συνεχίζει λοιπόν το κύκλωμά μου να περνάει στην έξοδο την πρώτη είσοδο. Το 0,0,01. Λέω, όπα, τι πρέπει να πω, κάτι στραβά πάει εδώ. Τρίτη εξομοίωση, τέταρτη εξομοίωση, συνέχεια το ίδιο πράγμα. Κάτι πάει στραβά. Πώς μπορώ να βγάλω άκρη τι πάει στραβά? Από πού να ξεκινήσω και πού να τελειώσω? Και εδώ εντάξει έχουμε ένα απλό υποκύκλωμα. Αν έχουμε πολλά υποκυκλώματα, τα οποία εγώ δεν μπήκα στη διαδικασία να τεστάρω αναλυτικά, γιατί τα θεώρησα πολύ απλά, τι θα γίνει? Θα πρέπει να πάω και να τα τεστάρω ένα-ένα από την αρχή? Εντάξει, το σωστό αυτό θα ήταν. Αλλά πάμε να δούμε εδώ πώς μπορεί το test bench να μας βοηθήσει. Το test bench εδώ στα αριστερά έχει τη δήλωση DUT. Βλέπετε εδώ που λέει DUT. Αυτό είναι το υποκύκλωμά μας, το οποίο το έχουμε καλέσει εμείς ως component. Είναι αυτό εδώ. Πατώντας εδώ πέρα μπορούμε να δούμε όλες τις τιμές που παίρνει το κύκλωμά μας, ανάλογα με το που τοποθετούμε τον cursor. Έτσι. Πάμε λοιπόν, στην πρώτη περίπτωση δουλεύει σωστά. Οπότε αφού δουλεύει σωστά δεν μας απασχολεί. Πάμε εδώ που δημιουργείται το πρώτο λάθος. Και είναι εδώ. Και βλέπουμε ότι οι είσοδοι έχουν τις τιμές που πρέπει να έχουν, που έχουμε αναθέσει. Το select έχει 0,1, αλλά η έξοδος μου είναι λανθασμένη. Το DUT, εάν θυμάστε καλά από εδώ, το design under test που έχουμε λοιπόν εμείς βάλει εδώ πέρα, πάμε να το ανοίξουμε πάλι να το δούμε. Το design under test μας που είναι αυτό εδώ, περιέχει μέσα 3 υποκυκλώματα. Αυτά τα 3 υποκυκλώματα που τα έχουμε εμείς δηλώσει με port map μέσα στο κύκλωμά μας, το κανονικό, θα εμφανιστούν κάτω από το DUT. Και όπως βλέπετε εμφανίζονται σαν MOOX 1, MOOX 2 και MOOX 3. MOOX 1, MOOX 2 και MOOX 3. Έτσι, εδώ λοιπόν τώρα αυτό θα μας βοηθήσει να πάμε και να δούμε τι ακριβώς πάει στραβά. Εάν ανοίξουμε το ModelSim και πάμε να κοιτάξουμε έτσι, θα δείτε εδώ αυτή τη δήλωση not logged, που σημαίνει ότι, τι σημαίνει not logged? Σημαίνει ότι το ModelSim δεν παρακολουθεί τι τιμή παίρνει αυτό το σήμα. Το οποίο στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ δεν μας κάνει. Εμείς θέλουμε να παρακολουθεί το ModelSim τι τιμή παίρνει το συγκεκριμένο σήμα, γιατί κάπου εκεί συμβαίνει το λάθος. Έτσι, άρα, αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να επιλέξουμε
από το μενού, από το μενού να επιλέξουμε όλα τα σήματα του design να γίνονται logged. Και αυτό μπορούμε να το κάνουμε πατώντας δεξί κλικ πάνω στο doot μας, από το μενού add to log all items in design. Με αυτόν τον τρόπο όλα τα σήματα πλέον θα μπορούν να παρακολουθούνται από το model sim και αυτό να μας αναφέρει τις τιμές. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να ξανακάνουμε ένα restart της διαδικασίας του compile. Έτσι. Άρα λοιπόν με το πρώτο restart το οποίο θα κάνουμε, εδώ όπως είπαμε το κύκλωμά μου δουλεύει σωστά και βλέπουμε εδώ πλέον ότι οι τιμές για τα MUX 1, MUX 2 και MUX 3 όντως ισχύουν. Δηλαδή βλέπουμε ότι για το MUX 1 ότι παίρνει στην είσοδό του το 0001 και το 0010 και παίρνει και το πρώτο bit του select που είναι το 0 και βγάζει στην έξοδο του το A. Αντίστοιχα και το MUX 2 παίρνει τα άλλα δύο σήματα, υπενθυμίζω εδώ ότι τα δύο πρώτα σήματα είναι στο πρώτο πολυπλέκτη, τα δύο δεύτερα σήματα είναι στο δεύτερο πολυπλέκτη. Έχουν κοινό σήμα select, άρα όποιο σήμα βγάλει αυτό θα βγάλει και αυτό. Αν αυτό βγάζει το πρώτο σήμα που είναι το IA και αυτό θα βγάλει το πρώτο σήμα, το αντίστοιχο IA που εδώ έχουμε αντιστοιχίσει το σήμα IC. Και όντως το σήμα IA και στο δεύτερο πολυπλέκτη περνάει στην έξοδο. Όλα μέχρι τώρα τέλεια. Γιατί το κύκλωμά μου εδώ στην πρώτη περίπτωση δουλεύει σωστά. Στη δεύτερη περίπτωση όμως δεν δουλεύει σωστά. Παίρνουμε λοιπόν τα κυκλώματά μας από την αρχή. Πάμε στον πρώτο πολυπλέκτη και λέμε η πρώτη είσοδος μου είναι 1, η δεύτερη είσοδος μου είναι 2 και το select είναι 1. Όταν το select είναι 1, έχει την τιμή είναι 1 και έχει την τιμή 2 αντίστοιχα. Όταν το select είναι 1, εγώ περιμένω στην έξοδο μου να περάσει η έξοδος Β. Αυτό έλεγα. Για 0 περνάει το A, για 1 περνάει το B. Και βλέπω εδώ ότι εδώ πάλι περνάει το A. Δεν περνάει το B. Και δεν έχω άλλο υποκύκλωμα από κάτω να πω ότι κάτι άλλο μπορεί να συμβαίνει στραβά. Μόλις τσάκωσα το λάθος. Κατάλαβα λοιπόν από εδώ ότι στο συγκεκριμένο πολυπλέκτη MUX 1, όταν το select είναι 1, αντί να περνάει το B που ήθελα εγώ, γιατί έτσι νόμιζα ότι το είχα σχεδιάσει, δεν περνάει το B, αλλά περνάει το A. Το ίδιο θα ισχύσει προφανώς και στον δεύτερο πολυπλέκτη και στον τρίτο πολυπλέκτη, γιατί είναι ακριβώς το ίδιο κύκλωμα. Το παράδειγμα είναι απλοποιημένο για να μπορείτε να καταλάβετε το πώς αποσφαλματώνουμε, πώς κάνουμε debug, δηλαδή όπως λέμε, το κύκλωμά μας όταν αυτό δεν δουλεύει σωστά. Άρα λοιπόν εντοπίσαμε το πρόβλημά μας ότι είναι εδώ. Άρα έχουμε εντοπίσει το πρόβλημά μας ότι είναι στον πολυπλέκτη 2 σε 1. Άρα γυρνάμε πίσω στην περιγραφή του κυκλώματός μας, του πολυπλέκτη 2 σε 1, εδώ, και ψάχνουμε να βρούμε τι πήγε στραβά. Και λέμε ρε παιδί μου, όταν το select είναι 0 πρέπει να περνάει το IA. Τέλεια. Αλλιώς να περνάει το IB. Έχω γράψει IA, δεν έχω γράψει IB. Άρα αυτό που πρέπει να κάνω είναι να γράψω IB, να το διορθώσω δηλαδή, και να ξανατρέξω πάλι τη διαδικασία από την αρχή. Προφανώς το κάναμε αυτό σαν πρώτο βήμα που σας έδειξα ότι όλα ήταν ok. Άρα λοιπόν τώρα αν ξανακάνω compile, πρέπει να ξανακάνω πάλι compile τα κυκλώματα, τουλάχιστον το κύκλωμα το οποίο άλλαξε. Αν δεν έχω αλλάξει άλλα κυκλώματα δεν χρειάζεται να τα κάνω, αλλά δεν πειράζει, ένα κλικ είναι, ας κάνετε compile all. Δηλαδή, αφού λοιπόν σταματήσω εδώ το simulate μου, τη διαδικασία εξομοίωσης, μπορώ να επιλέξω πάλι ένα compile all. Άρα τώρα πλέον περάσανε οι αλλαγές αυτές, οι καινούριες που έκανα, και να ξανακάνω πάλι simulate στο καινούριο πλέον κύκλωμά μου, το διορθωμένο, το test bench. Θα επιλέξω πάλι μπορώ να επιλέξω τα σήματα όπως είπα που θέλω, γιατί προσέξτε τώρα να δείτε, τώρα μπορεί να υπήρχε και κάποιο άλλο λάθος κάπου αλλού. Θα μπορούσε ας πούμε να υπήρχε ένα λάθος στο μεγάλο κύκλωμα του MUX 4 σε 1, όχι στο υποκύκλωμά του. Άρα καλό είναι όταν πάμε να κάνουμε την εξομοίωση να κάνουμε add to log all items in region, έτσι ώστε το model sim να είναι σε θέση να παρακολουθεί όλες τις μεταβάσεις των τιμών των εσωτερικών σημάτων και των εσωτερικών υποκυκλωμάτων και των σημάτων των εσωτερικών υποκυκλωμάτων, έτσι ώστε να μπορούμε να τσιμπήσουμε το λάθος. Βάζουμε τα 10 νανοσεκόντ μας που είναι το βήμα μας
Τι έχω κάνει εδώ? Δεν έχω προσθέσει τις τιμές των σημάτων στις σχηματομορφές. Άρα επιλέγω Add to Wave. Είχα πατήσει ήδη το κλικ, έχει πάρει ήδη τις πρώτες τιμές. Δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, όπου πλέον παρατηρώ, κάνω και ένα αντίστοιχο zoom out για να τα φέρω πιο ωραία, όπου πλέον παρατηρώ ότι όντως το κύκλωμά μου δουλεύει σωστά και για τις 4 διαφορετικές τιμές του σήματος Select περνάει στη έξοδο οι 4 διαφορετικές είσοδοι του πολυπλέκτη. Αυτή λοιπόν είναι μια διαδικασία με την οποία συγγράφουμε το VHDL test bench μας, ανοίγουμε το Model Sim για να το εξομοιώσουμε και ψάχνουμε να βρούμε πού έχει γίνει το λάθος, αν τυχόν μας δώσουν λάθος οι κυματομορφές. Στο δεύτερο βίντεο θα παρουσιάσουμε το test bench όχι ενός συνδυαστικού, αλλά ενός ακολουθιακού κυκλώματος, στο δεύτερο μέρος.